Και το ταξίδι μας για Μιλάνο ξεκινάει. Περάσαμε τον έλεγχο. Ναι, μην κοιτάς. Αυτά δεν τα δείχνουμε. Αλλά το Giorgio Armani, την Gucci, την Bulgari. Τι λέω, Θεέ μου. Πουθενά. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Βέβαια, άμα δεν πάμε να δούμε και πουθενά, η πύλη ανοίγει στις 7:35 και εμείς πρέπει να είμαστε εκεί πέρα μέχρι τις 7:55. Αν είναι δυνατόν. Βρήκαμε μια πάρα πολύ ωραία θέση, εδώ ξάπλα, και την αράξαμε την πέτσα μας. Δείτε εδώ, Θέα. Και λέει να είναι αυτό το αεροπλάνο μας. Αυτό που βγάζεται. Τι κάνει? Α, ναι. Κρίμα. Όχι ρε, τις βγάζουνε τώρα τις βαλίτσες. Αποβιβάζεται. Μπορεί να είναι το δικό μου. Μπορεί. Καλά. Έχουμε 321. Και τι έχει. Ναι, γράφει το αεροπλάνο. Μάλιστα. Και πάμε, λέει, εδώ και ψάχνουμε να βρούμε το αεροπλάνο. Και επιβιβαστήκαμε στο ξενοδοχείο, πήγα να πω. Αεροπλάνο. Ακούσαμε και τον καπετάνιο, όπως λέει και η Μαρία. Κανονικά δεν ήμασταν μαζί, αλλά κάνουμε δικά μας, μόνες μας. Κάθισα δίπλα της, ενώ είχα παράθυρο, για να δείτε τι αδερφή είμαι. Της παραχώρησε το παράθυρο και είμαστε πάνω στο φτερό. Δεν φαίνεται τίποτα. Ωραία. Έτοιμοι? Το φαγητό μας, λοιπόν. Ταραν. Είναι τυρόπιτα αυτό? Ναι, τυρόπιτα. Για δοκίμασε. Σε εδώ. Καλά, εγώ δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Μπορείς να γυρίσεις σε μένα, δεν έχω τέτοια προβλήματα. Φτάσαμε, ναι, δεν ξέρω, φαίνεται η φρεσκαδούρα. Πού είπες ότι έχει τρέξει? Κάτω. Τέλος πάντων, ναι. Μ' αρέσει, σας δείχνω και πού έχει τρέξει το μολύβι μου. Κοιτάξτε τι ωραίο καιρό που έχει στο Μιλάνο. Πήγαμε από το καλοκαίρι να πάμε στο φθινόπωρο. Αν είναι δυνατόν. Τέλεια, Μαρία. Εσύ που αγαπάς χειμώνα, ρε. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο στο Μιλάνο. Πάμε τώρα στην Ουσκίτα για να βρούμε το λεωφορείο. Αυτό το διακριτικό πράσινο που φάνηκε είναι της Μαρίας. Ωραία. Και μου είπες η βαλίτσα πάλι. Ωραία, καλά θα πάει αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο καιρό που έχει. Καταπληκτικός καιρός, Άνοιξε και την πράσινη ομπρέλα μας. Ωραία, άντε πάμε. Και μπήκαμε στην Πατσίνα. Είναι το λεωφορείο στα Ιταλιάνο. Ναι. Και κατευθυνόμαστε στο Σεντράλε. Πες εδώ για το Σεντράλε. Στο Σεντράλε. Σεντράλε. Δείτε τι ωραία φύση, κοιτάξτε τι ωραίος καιρός. Φύγαμε από την Άνοιξη, το είπα ξανά αυτό, μην επαναλαμβάνομαι. Αυτά, και θα πάμε τώρα στο Σεντράλε που σας είπα, να πάμε στο δωμάτιο
δωμάτιό μας, να αφήσουμε τις βαλίτσες μας και μετά να πάμε βόλτα στον Duomo. Ναι. Και επιτέλους φτάσαμε στο Centrale και πάμε να πάρουμε το μετρό για να πάμε να αφήσουμε τις βαλίτσες στο δωμάτιο και μπλα μπλα μπλα, ό,τι σας έλεγα και πριν. Πες κάτι. Γεια. Αχ, και κρατάω πόσα πράγματα εντωμεταξύ και δεν μπορώ να γυρίσω τη φορά. Αυτό, δεν είναι αυτό. Όχι, Εντάξει, είναι σαν αυτό όμως. Ναι. Μιλάμε για τα ποδήλατα. Α, και το έχουν και ομπρέλα στην κυρία. Μη βραχεί, γιατί είναι από ζάχαρη. Είμαστε στο σταθμό του Centrale. Το είπαμε ότι είμαστε στο Centrale. Να σου πω κάτι, να με βγάζεις και εσύ κανένα βίντεο, δεν θα φαίνομαι σε κανένα. Και περιμένουμε το τρένο, το μετρό, για να πάμε στο Μόμολο. Ωραία. Δεν έχει εδώ πέρα να λέει. Α, λέει σε 2 λεπτά. Στο Abbiategrasso. Και αφού αφήσαμε τα πράγματα, το είπα αυτό. Δεν έχω κάνει βίντεο. Ναι. Αφού αφήσαμε τα πράγματα στο δωμάτιο, κοιτάξτε εδώ με το sneak που έχω πάει διακοπές, έχουμε πάρει το τραμ και κατευθυνόμαστε στο Duomo να δείτε το τραμ. Καταπληκτικό. Φανταστικό. Τι έγινε? Έπεσε. Α, thank you. Μια ομπρέλα. Ωραία. Ωραία. Ευτυχώς μας βοήθησε και ένας κύριος από μπροστά να βρούμε τι ήταν αυτό που έπεσε. Γιατί εμείς μόνος μας περίμενε λίγο. Δεν μπορώ. Έτσι μοντάρεις, θα το βάζεις πάντα. Ναι. Θα το κόψω, τι θέλεις. Δεν θα κάνεις έτσι. Αυτό κατά thumbnail. Όχι, κάτσε. Ήρθαμε στο πιο βασικό μέρος και ήμουν έτοιμη να μην σας το βγάλω γιατί βγάζαμε φωτογραφίες. Πω. Κάτσε να δείξουμε και τα νύχια. Α, ναι, slutty girl. Ταράν, το Duomo. Αυτό ξέρω. Ναι. Θέλουν να μας δώσουν καλαμπόκι για να πετάμε στα πουλιά και δεν ξέρω τι, να πάθουμε καμιά ασθένεια. Τα πουλιά του μεταξύ είναι τελείως ηλίθια. Συγγνώμη, θα βάλω μπιπ. Τα πουλιά. Έχουν περάσει πόσα ξυστά μου. Τα πουλιά. Με εξηγηθούμε κιόλας. Και τώρα θα πάμε από εδώ δεξιά στο στη Βιτόριο Εμμανουέλε. Δεν ξέρω καν τα ονόματα και θέλω να κάνω και τη vlog. Ελάτε μαζί μου. Μέσα στο... πώς λέγεται αυτό, ρε? Ξέρω εγώ. Gucci. Στην Γαλέρια. Chanel. People. Too many people. Restaurant. No. Ristorante. Prada. Πράντα, στην Πράντα θα πάμε. Φυσικά. Louis Vuitton. Το παστιτσερί Marchesi. Τι είναι? Όχι, παστιτσερία λέει. What? Και τώρα ψάχνουμε να βρούμε, να κάτσουμε να φάμε. Εδώ βλέπετε το τραμ. Αυτό που πήραμε εμείς πριν δεν ήταν έτσι. Αυτό είναι σύγχρονο. Α, είναι σύγχρονο τραμ. Ναι, το μη σύγχρονο είναι πιο ωραίο, μπορώ να πω. Bene, molto bene. Δεν ξέρω να πω κάτι άλλο. Όχι, ξέρω να πω βρισιές. Κορνούτο. Μα και κάτσο. Μα και κάτσι. Άκουσες τι σου είπα πριν ότι σημαίνει το κορνούτο? Ναι. Μπράβο. Κερατάς. Είναι κόκκινο ρε Μαρία. Συγγνώμη ρε, δεν το είδα. Θα μας πατήσει το τραμ. Έχουμε κάτσει για φαγητό μετά από μια μεγάλη διαδικασία. Πήγαμε σε ένα μαγαζί που ήταν full
και είχε 20 λεπτά αναμονή. Μετά πήγαμε σε ένα άλλο, στο οποίο αφού κάτσαμε, λέω δες τη βαθμολογία, γιατί ο κατάλογος ήταν λίγο τρομακτικός, είχε τα πάντα μέσα. Και εν τέλει ήταν 3 η βαθμολογία του και βρήκε και μια συγκεκριμένη κριτική η Μαρία που έλεγε ότι η πίτσα τους ήταν κατεψυγμένη. Οπότε σηκωθήκαμε και πήγαμε και ήρθαμε στο... Πού ήρθα, Μαρία? Σοφία Λόρεν. Στη γνωστή Σοφία Λόρεν, και η Μαρία πήρε μαργαρίτα και εγώ μια ρεγκίνα, και όπως καταλαβαίνετε τρώω λίγο αργά. Έχω πάει να πεθάνω 2 φορές. Έχω πάει να πεθάνω 2 φορές. Ναι, τέλος πάντων, οπότε καθίσαμε εδώ. Βλέπετε, εγώ ακόμα τρώω, έχω καιρό μπροστά μου. Και μαντέψτε που με έφερε η Μαρία. Ωραία, με κοιτάνε κιόλας περίεργα. Γιατί μας κοιτάνε συνέχεια περίεργα? Μαρία, που με έφερες? Στο Τερανόβα. Φυσικά, γιατί δεν μας φτάνουν αυτά που έχουμε στην Αθήνα και είμαστε συνέχεια εκεί. Ήρθαμε και στο Τερανόβα στην Ιταλία, το οποίο βέβαια οφείλω να πω ότι δεν έχει πολύ σχέση με το Τερανόβα του Μολ. Είναι βέβαια και αυτό λίγο πίχτρα, αλλά όχι σαν το δικό μας. Καλά, επειδή βιαζόμαστε λίγο, σας αφήνω. Πες το εσύ. Μην ξεχάσαμε την ομπρέλα της Μαρίας στο εστιατόριο. Μιλάει για τον εαυτό της σε τρίτο πρόσωπο. Πάμε τώρα να πάρουμε μια καινούργια από το Primark. Ναι, είμαστε εδώ στο σταθμό του Ντουόμο, στη γραμμή 3, την κίτρινη. Και πάμε προς Κομασίνα. Για να πάρουμε το λεωφορείο και να πάμε σε ένα μολ εκτός Μιλάνου. Γιατί εδώ η κυρία δεν μπορούσε να κάνει ψώνια στο Μιλάνο. Θέλει να πάει σε μολ και να είναι όλα μαζεμένα. Τέλειος. Και μετά από πολύ τρέξιμο, έχει λιώσει εδώ η μαντάμ, χάσαμε το λεωφορείο. Πες το. Έχω ξενερώσει άβρα, πες το. Το μασάει τώρα που με έχεις αντίσει. Έχει ξενερώσει άπειρα. Δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω εγώ, γιατί μου είχε πει ότι είναι 4 και 4 και τελικά ήταν 4. Τέλος πάντων. Ναι, αυτό. Εν τέλει, πού να βγούμε να πάμε? Στο Μιλάνο. Ναι, λοιπόν, δεν θα πάμε στο Il Centro, αλλά η Μαρία το παίρνει ψύχρεμα. Εντάξει, όλα καλά. Έξαλλη. Ψύχρεμα είπα. Θα πάμε, όπως όλος ο υπόλοιπος κανονικός κόσμος, στα μαγαζιά στο Μιλάνο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι και εγώ είχα φτιαχτεί, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, δεν έγινε κάτι. Έτσι, all in the mall. Ωραία, πάμε να περιμένουμε στην πόρτα που δεν ανοίγει. Και τώρα πάμε πάλι στον Ντουόμο. Από το Σεντράλε, εμείς δεν έχουμε δει άλλους σταθμούς. Σεντράλε και Ντουόμο. Γύρισε την πλάτη της και έφυγε. Έχουμε έρθει στα Victoria's Secret. Κάνουμε βόλτα στα μαγαζιά. Αχ, δείτε εδώ, ροζ, κόκκινο, ωραία. Και οι πιτζάμες μου που τις έχω πάρει από το Jumbo. Εδώ πέρα έχουν μόλις... Πόσο έχουν αυτές? 90 ευρώ μου πει η Μαρία, την πιστεύω. Να τι ήρθε. Μάλλον για να μυρίζει έτσι όλος ο κόσμος. Εδώ πολύ ωραία πράγματα. Δίπλα από τον Ντουόμο. Εκεί είναι το Ντουόμο. Εδώ χορεύουν έτσι κύριοι. Κοίτα τι χορευταράς είναι ο κύριος. Απαναγία μου και Χριστέ μου. Τι άλλο θα δουν τα ματάκια μας. Έχουμε έρθει βόλτα στα Primark. Μόλις δοκίμασα ένα παπούτσι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι αυτό εδώ. Μοιάζει με το παπούτσι της Μαρίας, αλλά δεν έχει καμία σχέση, γιατί αυτό εδώ το βάζεις και είναι πέτρα, ενώ της Μαρίας δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά εντάξει είναι Nike, οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν συγκρίνεται η ποιότητα.
Λοιπόν, έχουν λιώσει τα πόδια μου, έχω κουραστεί απίστευτα. Χρειάζομαι λίγο να κάτσω. Και εγώ φόρεσα πάλι αυτό εδώ το παπούτσι. Την προηγούμενη εβδομάδα όμως έκανα πόσο προπάτημα στην Αγόριανη και δεν είχα τόσο πρόβλημα, ρε φίλε. Και τώρα σήμερα σε μία μέρα έχω λιώσει. Δεν ξέρω τι μου συμβαίνει. Γερνάω, παιδιά, γερνάω. Πρόσεχε, πέφτει. Λοιπόν, και αφού κάναμε τα ψώνια μας, μιλάμε για τρελά ψώνια, δεν βρήκαμε ούτε ένα ωραίο ρούχο στα Primark. Εγώ πήρα πιτζάμες σε μένα και στη Gigi και τώρα ήρθαμε για γελάτο. Ξέρεις γιατί, γιατί λέει αυτή εδώ η ηλίθεια, εγώ δηλαδή, μου ζήτησε να δοκιμάσει στρόμπερι και δεν την πήρε, αφού δεν μ' άρεσε. Τουλάχιστον δεν έκανε αυτό που έκανε η προηγούμενη. Να του πει βάλε μου αυτή τη γεύση και μετά να του πει α, άλλαξε τη μου, βγάλε την, πάρε τον πίσω. Δεν θέλω, ευχαριστώ. Τι άλλο, μόνο το κάτω. Τι δικιά που είναι. Εσύ δεν φαίνεσαι. Ναι, δεν μ' άρεσε. Και εγώ πήρα 2 γεύσεις, βανίλια και στρατσιατέλα. Και εσύ, μπες και εσύ στην κάμερα που δεν φαίνεσαι. Ωραία, εγώ θα φάω. Τι πήρες, Μαρία? Λεμόν και φράουλα. Λεμόν και φράουλα. Το 4 δεν είναι αυτό. Το 2 είναι. Άκου το 4. Ό,τι να είναι. Πάμε τώρα στο μπεγλέρι. Α, κάνει και καρδούλα ο... Τέλεια. Και μετά χαιρετάει τους φίλους του. Ωραία. Και πήγαμε, κάναμε τα ψώνια μας στο σούπερ μάρκετ. Η Μαρία πήρε το μισό σούπερ μάρκετ. Πήρε. Είναι καταπληκτικά αυτά που πήρε. Αλήθεια. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιος θα έκανε τέτοιο συνδυασμό. Πήρε πατατάκια, σοκολάτα και γιαούρτι. Α, δεν πήρες πατατάκια, popcorn, σοκολάτα και γιαούρτι. Αηδία. Μόνο που το σκέφτομαι. Όλα μαζί. Ναι, όλα μαζί. Θα κάνει μετά και αφού έχει φάει και το παγωτό. Και όπως καταλάβατε περιμένουμε το τραμ για να πάμε στο δωμάτιό μας, δίπλα στον πεντακάθαρο ποταμό Ναβίγλη. Λοιπόν, γυρίσαμε στο δωμάτιο και ήρθε η ώρα να σας το δείξω. Μπαίνουμε. Αυτό εδώ είναι το δωμάτιο. Κάτσε να το βγάλουμε 0,6. Ναι, αυτό εδώ είναι το δωμάτιο. Α, έχει τηλεόραση ρε, που αγχωνόμουν. Α, έχει καθρέφτη, ωραία. Εδώ, κάτσε να κλείσει την πόρτα. Έχει τον άλλο καθρέφτη για να παίρνεις τα χέρια σου. Και εδώ είναι το μπάνιο. Πού σαν άδεια αυτό? Άνα, από εδώ. Νάτι. Εδώ οι Ιταλοί δεν έχουν καδάκι. Ρίχνεις το χαρτί μέσα στη λεκάνη. Ναι. Και το ντουζιέρα. Πολύ ωραία. Με κολοϊδεύεις? Όχι, πριν το πέταξα στον κάτω. Όχι. Τα πετάμε μέσα στη λεκάνη. Δεν με ήξερα. Ωραία. Ελπίζω να το είδε ο άνθρωπος και να τα καθάρισε. Δεν πιστεύω ότι ήταν Ναι, ναι. Ωραία. Αυτό είναι. Το πρωί θα σας δείξουμε και το εξωτερικό. Δεν φαίνεται τίποτα τώρα. Αυτά. Και αφού φτιάξαμε τα πράγματα, μου αρέσει που υπήρξε μια παύση μέχρι να τιναχτώ. Αφού φτιάξαμε τα πράγματα, ξεβαφτήκαμε, βάλαμε τις πιτζάμες μας, περάσαμε και ένα 2ωρο έτσι να βλέπουμε τις φωτογραφίες, τις καταπληκτικές φωτογραφίες που βγάλαμε, τηλεψώνιο. Ήρθε η ώρα να σας πω ότι το vlog της πρώτης ημέρας στο Μιλάνο τελειώνει, γιατί πρέπει να πέσω για ύπνο.
για να ξεκινήσει η αυριανή ημέρα που έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε, τα οποία θα δείτε αύριο. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, share και subscribe και περιμένετε για το επόμενο. Yeah.